Τώρα είναι μαζί μας μέσω Skype η συνάδελφος η Γεωργία Σαδανά από το πρώτο θέμα. Καλημέρα Γεωργία, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου. Καλημέρα και από μένα. Λοιπόν Γεωργία, ο Ιούλιος προβλέπεται καυτός για τα κόμματα της κεντροαριστεράς και ο Ιούνιος ήταν καυτός, αλλά νομίζω ότι και η πρώτη τουλάχιστον εβδομάδα του Ιουλίου για το ΣΥΡΙΖΑ θα έχει πλούσιο υλικό και για το ΠΑΣΟΚ. Βέβαια, να ξεκινήσουμε από το ΣΥΡΙΖΑ. Θα έχουμε πολιτική γραμματεία και κεντρική επιτροπή και θέλω να μου εξηγήσεις πώς φτάσαμε εκεί. Καταρχήν, για να μην τρέφουμε αυταπάτες, για να χρησιμοποιήσω έτσι και μία λέξη την οποία ακούσαμε τα προηγούμενα χρόνια πολλές φορές από στόματα στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, θα έχουμε έναν καυτό Ιούλιο μέχρι τα τέλη του. Δεν θα είναι μόνο καυτή η πρώτη εβδομάδα. Ωραία, δεν θα πάμε διακοπές φέτος. Ναι, να είμαστε από τώρα έτοιμοι για αυτό που θα ακολουθήσουν. Θα έχουμε λοιπόν ένα καυτό Ιούλιο για το ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω για όλη την κεντροαριστερά, νομίζω και για το ΠΑΣΟΚ σε έναν βαθμό. Ξεκινώντας όμως από το ΣΥΡΙΖΑ, τα πράγματα έχουν ως εξής. Μετά την ήττα των ευρωεκλογών και τις απώλειες που υπέστη ο ΣΥΡΙΖΑ, μεσολάβησε μόνο μία συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος, στην οποία τοποθετήθηκε για όλα αυτά ο Στεφάνος Κασελάκης, και μετά αναχώρησε για την Αμερική. Δεν δόθηκε λοιπόν ο λόγος ούτε στους βουλευτές ούτε στα κομματικά στελέχη να γίνει ένας ενδελεχής διάλογος για το τι οδήγησε στο εκλογικό αποτέλεσμα, πώς αυτό μπορεί να βελτιωθεί και βέβαια πώς θα αναταχθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, με ποια στρατηγική και ποιες αλλαγές, δεδομένου ότι ο κύριος Κασελάκης θέλει να κάνει ένα, θα έλεγα, φάσμα σαρωτικών αλλαγών εν ώψη του φθινοπόρου και του καταστατικού συνεδρίου. Επειδή λοιπόν για όλα αυτά δεν έχει υποθεί κουβέντα, τις τελευταίες ώρες έχει ξεκινήσει μια πολύ έντονη κινητικότητα στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ και από βουλευτές και από κομματικά στελέχη, προκειμένου να δοθεί ο λόγος στο ενδιάμεσο επίπεδο μεταξύ βάση και ηγεσία, στα στελέχη λοιπόν, για να εκθέσουν την κατάσταση. Το χορό άνοιξαν τρεις βουλευτές, οι κύριοι Κεδίκογλου, Καραμέρος και Μαμουλάκη, ζητώντας με επιστολή τους σύγκληση της κοινοβουλευτικής ομάδας. Στην πορεία προσθέθηκε και η Έλληνα Κρήτα, γίναν τέσσερις οι βουλευτές. Ενώ από χθες το απόγευμα, στελέχοι και βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ μάζευαν υπογραφές σε ένα κείμενο το οποίο είναι υποδιαμόρφωση και η τελική του μορφή ίσως παρουσιαστεί και σήμερα, το οποίο ζητούσε να συγκληθούν εδώ και τώρα όλα τα όργανα. Βλέποντας λοιπόν αυτή την κινητικότητα Κουμουνδούρου, δεν θέλησε να δώσει συνέχεια στην εσωστρέφεια και ανακοίνωσε ότι θα συνεδριάσει στις 4 Ιουλίου Πολιτική Γραμματεία και στις 7 Ιουλίου Κεντρική Επιτροπή. Νομίζω ότι θα είναι το πρώτο κραστέστ, όχι όμως το τελευταίο, γιατί είναι σαφές ότι μετά την ανάρτηση του κυρίου Κασελάκη από την Αμερική ανήμερα του Αγίου Πνεύματος, κινούνται σε δύο παράλληλες τροχές. Ο κύριος Κασελάκης μιλάει για το δικό του ΣΥΡΙΖΑ που θα έχει μια άλλη δομή και μια άλλη λειτουργία. Τα στελέχη μιλούν για ένα ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος θα είναι κοντά, αν όχι απόλυτα ταφημισμένος, με τις αξίες της ριζοσπαστικής αριστεράς και της κεντροαριστεράς. Δεν φαίνεται προς στιγμήν σημείο τομής, θα αναζητηθεί το επόμενο διάστημα. Αν όμως δεν υπάρξει, θα υπάρξουν ραγδαίες εξελίξεις και νομίζω ότι η αποχώρηση των Ντεμπονέρα, Κοτσακά και Τσιόκα ήταν μόνο η κορυφή του παγόβου. Άνοιξε και έχουμε το δρόμο, ακόμη να το δηλαδή. Δούμε ολόκληρο. Άνοιξαν τον δρόμο και έδειξε και τα όρια των αντοχών ορισμένων στελεχών. Δεν λέω ότι θα φύγουν άλλοι, δεν λέω ότι θα συγκρουστούν. Λέω όμως ότι έχει ανοίξει το κουτί της Πανδώρας από εδώ και στο εξής και για τα κορυφαία στελέχη και για την ηγετική ομάδα. Από ό,τι φαίνεται, η τροχιά θα είναι μία συγκρουσιακή. Πάντως, Γεωργία, δεν έφυγαν από το κόμμα, έφυγαν από τα όργανα, που σημαίνει ότι άφησαν και ανοιχτό το πεδίο στον Στέφανο Κασελάκη να βάλει όποιους θέλει ο ίδιος ως αντικαταστάτες τους, ή αν δεν θέλει να μην βάλει και κανέναν και να κάνει αυτό που λέει ο ίδιος αμεσοδημοκρατία. Ναι, αυτό σίγουρα είναι μία οπτική. Το ότι έφυγαν όμως από τα όργανα και δεν έφυγαν από το κόμμα σημαίνει ότι δεν νομιμοποιούν καμία απόφαση των οργάνων. Σε αυτό απέβλεπε η χθεσινή τους κίνηση. Ότι από εδώ και στο εξής την ευθύνη γιατί ό,τι θα συμβεί την έχει ακέραια ο κύριος Κασελάκης. Άλλωστε είναι πολλά στελέχη τα οποία θεωρούν ότι ο κύριος Κασελάκης αναβάλει τη συζήτηση για τις ευρωεκλογές δεν θέλοντας να υπομειστεί το μερίδιο της ευθύνης, δηλαδή το μεγαλύτερο κατά τους ίδιους που του αντιστοιχεί. Ναι. Άρα αυτή τη στιγμή το ότι οι τρεις αποχώρησαν από τα κομματικά όργανα χωρίς να είναι ίσως οι τελευταίοι δείχνει ότι σε επίπεδο νομιμοποίησης όλη η ευθύνη μετακυλείται στο πρόσωπο του κυρίου Κασελάκη με ό,τι αυτό σημαίνει για τη φθορά του και προσωπικά και κομματικά. Τώρα έχουμε, Γεωργία, και αυτό το μεγάλο θέμα με το μαύρο χρήμα που άνοιξε ο Στέφανος Κασελάκης και μετά πήρε τη σκυτάλη ο Ευάγγελος Αποστολάκης, προσπάθησαν να τα μαζέψουν, όμως από εχθές κάποια πρωτοκλασσά τα στελέχη, μεταξύ αυτών η κυρία Γεροβασίλη, ο κύριος Σπύρτζης, ο κύριος Ζαχαριάδης και αρκετοί άλλοι, τους κάλεσαν ουσιαστικά να πάνε στον εισαγγελέα.
Μπορώ να σου πω ότι μετά την ανάρτηση μανιφέστου, ο Κασελάκη ανήμερο του Αγίου Πνεύματος για το δικό του ΣΥΡΙΖΑ, τα μαύρα ταμεία, ήταν αυτό που απογείωσε την εσωστρέφεια και την αντίδραση. Γιατί κανείς μπορεί να επιλέξει όποιο τρόπο θέλει, όποιο μεθοδολογία και όποιο χρονοδιάγραμμα για να κάνει αλλαγές. Το να φύγει ωστόσο την προσωπική και συλλογική τους αξιοπρέπεια είναι κάτι το οποίο δεν φαίνεται να μπορούν να ανεχτούν ούτε στελέχη τα οποία μέχρι τώρα στήριζαν τον Στέφανο Κασελάκη. Και νομίζω ότι αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά και ίσως και η λεπτή κλωστή την οποία υποτίμησε η πλευρά Κασελάκη. Ότι υπάρχει μια κρίσιμη μάζα στελεχών και βουλευτών οι οποίοι κρατούσαν μια στάση ουδετερότητας ή ακόμη και ανοχής απέναντι στον κύριο Κασελάκη. Η αποστροφή όμως για τα μαύρα ταμεία, αυτή την ομάδα στελεχών και βουλευτών που κατ' εμέ είναι πολύ κρίσιμη για τις ισορροπίες ισοκομματικά, την πλήγωσε βαθιά η αναφορά για τα μαύρα ταμεία. Είναι το λεγόμενο ηθικό πλεονέκτημα της αριστεράς, το οποίο αποτέλεσε σημαία της διακυβέρνησης Τσίπρα και είναι και για κάποιο ταυτωτικό στοιχείο του ΣΥΡΙΖΑ. Άρα, πατώντας τους εκεί που πονούν, η αντίδραση ήταν περισσότερο οξία από ότι ίσως θα γινόταν διαφορετικά. Θεωρείς, Γεωργία, ότι θα δούμε δημοσίως δηλώσεις ανθρώπων, αυτό που λες και εσύ, που ήταν κοντά στον Στέφανο Κασελάκη, να απομακρύνονται, για παράδειγμα, τον Νίκο Παπά? Δεν ξέρω τι στάση θα κρατήσει ο κύριος Παπάς. Είναι πολύ νωρίς ακόμη, γιατί η Κεντρική Επιτροπή είναι σε 15 ημέρες και θα μεσολαβήσουν πολλά για τα περισσότερα κορυφαία στελέχη. Οι εξελίξεις είναι τόσο πυκνές που φαντάζουν αιώνες οι μέρες που μεσολαβούν μέχρι την Κεντρική Επιτροπή. Και δεν σας το λέω τυχαία. Κανείς δεν θέλει να ανοίξει τα χαρτιά του, γιατί δεν ξέρει τι μπορεί να συμβεί αύριο, ίσως και το απόγευμα. Ήδη έχουμε μία αποχώρηση σήμερα από την Κεντρική Επιτροπή με επιστολή του κυρίου Τσιόγκα. Σε συνέχεια και των χθεσινών αποχωρήσεων, βλέπουμε ότι ανοίγει ένα νέο κύμα αποχωρήσεων. Δεν ξέρουμε πού θα σταματήσει αυτό, πρώτον. Δεύτερον, δεν έχει επιστρέψει ο κύριος Κασελάκης. Ο κύριος Κασελάκης μέχρι τώρα μιλάμε τοπικά. Δηλαδή, απευθύνεται σε όλους με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή με αναρτήσεις από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, χωρίς να ζει κατά μέτωπο τον αντίλογο. Αυτόν τον αντίλογο θα τον ακούσει ωστόσο στην Κεντρική Επιτροπή. Δεν ξέρουμε λοιπόν σε ποιο βαθμό είναι έτοιμος να κάνει παραχωρήσεις ή να μπει σε ισορροπίες ή να επιδιώξει τη ρήξη. Νομίζω ότι το μαχαίρι και το πεπόν είναι στα χέρια του κυρίου Κασελάκη. Γι' αυτό θα έχει και πολύ ενδιαφέρον το πρώτο μέρος της σύγκησής του στην πολιτική γραμματεία που θα συνεδριάσει την επόμενη εβδομάδα, προκειμένου και αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή ζυγίζουν τη στάση τους να βγάλουν τα τελικά συμπεράσματα ή να επιλέξουν στρατόπεδο μετά και τα όσα θα πει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, διαζώσει πια στα κομματικά όργανα. Για να δούμε, πάμε και λίγο και στο ΠΑΣΟΚ, Γεωργία. Σήμερα είχαμε μια ανάρτηση του Χάρη Δούκα, ο οποίος απάντησε στο Μανώλη Χριστοδουλάκη, ο οποίος εχθές τον στήριξε και στην ουσία ανακοίνωσε επίσημα την υποψηφιότητά του. Του είπε: Πάμε, Μανώλη, αφού με ρωτάς αν θες να πάμε, πάμε. Αν θέλω να πάμε, πάμε. Ζήτησε εκλογές τον Νοέμβρη όμως και προηγουμένως δεν ξέρω αν πρόλαβες να το παρακολουθήσεις. Ακούσαμε και τον Δημήτρη Μαύρο από την MRB, ο οποίος είπε ουσιαστικά και λογικό νομίζω αυτό που είπε ο άνθρωπος, ότι όσο νωρίτερα γίνουν οι εκλογές ηγεσίας στο ΠΑΣΟΚ, τόσο περισσότερο θα ευνοηθεί ο Νίκος Ανδρουλάκης, δεδομένου ότι άλλοι δεν θα προλάβουν να φτιάξουν τους μηχανισμούς τους κλπ. Θεωρείς ότι θα κάνει κάτι τέτοιο ο Νίκος Ανδρουλάκης μέσα στο καλοκαίρι ή το Σεπτέμβριο ενδεχομένως? Το να κάνει εκλογές το καλοκαίρι είναι πολύ μεγάλο ρίσκο. Πρώτον, γιατί με 45 βαθμούς Κελσίου δεν ξέρω πώς θα προσέλθουν στις κάλπες. Και δεύτερον, γιατί οι εκλογές εσπεσμένα το καλοκαίρι θα ήταν και μια κίνηση που θα έστελνε ένα μήνυμα αμηχανίας, αγωνίας, ίσως και πανικού. Και θα έδειχνε μια δυναμία. Δεν νομίζω ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης έχει την ανάγκη να δείξει αδύναμος, ιδίως όταν στο εσωκομματικό παιχνίδι, συμφώνω με τον κύριο Μάτρο, είναι πολύ δυνατός. Το κρίσιμο είναι όμως αν αυτή η διαδικασία θα βγει εκτός ορίων ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή, αν δούμε να προσέρχονται στις κάλπες, αν στηθούν κάλπες, μαζικά πρώην ή και νυν και πρώην ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ και να δίνουν μια τεράστια κοινωνική νομιμοποίηση στην όποια νέα ηγεσία και τα πράγματα αλλάζουν. Άρα το κρίσιμο για μένα για τον όποιον τεθεί απέναντι στον Νίκο Ανδρουλάκη, εφόσον υπάρξει εκλογική διαδικασία, είναι να γίνει μια διαδικασία μαζικής επίπεδο βάσης. Αν το καταφέρουν αυτό, τα πάντα μπορούν να αλλάξουν. Αν μείνουν στα κλειστά όρια των κομματικών μηχανισμών του ΠΑΣΟΚ, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα ξανακερδίσει ο Νίκος Ανδρουλάκης. Θέλω να σου πω κάτι άλλο όμως. Μπορώ να φανταστώ ότι εκτός από τον Νίκο Ανδρουλάκη, πολύ κοντά παρακολουθεί τον Χάρη Δούκα και ο Στέφανος Κασελάκης. Γιατί μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Το πρόβλημα του κυρίου Κασελάκη δεν είναι η όποια αμφισβήτηση έχει αυτή τη στιγμή στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Το πρόβλημα του κυρίου Κασελάκη είναι αν θα πυροδοτηθούν ευρύτερες διαδικασίες από κάποια άλλη πλευρά. Γι' αυτό και ο ίδιος είχε αρχικά δηλώσει παρόν στην κάλπη της κεντροαριστεράς. Άρα,
το αν τρέξουν οι διαδικασίες στο ΠΑΣΟΚ δεν απαλλάσσει το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε τον καθησυχάζει. Θα έλεγα ότι τον κάνει να αγωνιά ακόμη περισσότερο. Γιατί το κρίσιμο είναι ποιος ανοίξει την πόρτα της διεύρυνσης. Και αν την ανοίξει πρώτο το ΠΑΣΟΚ, τότε για το ΣΥΡΙΖΑ ίσως να έχει χαθεί ένα πλεονέκτημα το οποίο θα είναι κρίσιμο για τα επόμενα χρόνια. Πολύ ενδιαφέρον. Γεωργία Σαδανά, να σε ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία στο Δελτίο.